Άλλη μια μαύρη ημέρα ξημέρωσε σήμερα για το Κίεβο και τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις που μάχονται στα μέτωπα της Ουκρανίας και ειδικότερα στο μέτωπο του Δνίπροπετρόβσκ, καθώς το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας επιβεβαίωσε πριν από λίγα λεπτά και επίσημα την πληροφορία που μεταδώσαμε χθες για την πτώση του οικισμού Μουράβκα. Το χωριό Μουράβκα βρίσκεται πλέον υπό πλήρη ρωσικό έλεγχο και οι μονάδες του ρωσικού στρατού εκαθαρίζουν τη γύρω περιοχή, καθώς ετοιμάζονται να προωθηθούν δυτικότερα, περικυκλώνοντας έτσι την Νοβοπαυλόβκα από τη βόρεια πλευρά, για την οποία, όπως είπαμε χθες, συγκεντρώνονται ήδη οι ρωσικές δυνάμεις για να τις επιτεθούν. Μονάδες ομάδας δυνάμεων Κέντρο συνέχισαν τις ενεργές επιθετικές επιχειρήσεις στη λαϊκή δημοκρατία του Ντόνετσκ και στην περιφέρεια Δνίπροπετρόβσκ. Το χωριό Μουράβκα στη λαϊκή δημοκρατία του Ντόνετσκ απελευθερώθηκε, ανέφερε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, αλλά δεν έμεινε μόνο εκεί, μαυρίζοντας ακόμα περισσότερο τη σημερινή Ουκρανική Παρασκευή, αφού πρόσθεσε ότι η ρωσική σημαία υψώθηκε και στο χωριό Νοβοϊβάνοφκα, που βρίσκεται δίπλα από τα σύνορα με το Δνίπροπετρόβσκ, εντός της περιφέρειας της Ζαπορίζια. Μονάδες ομάδας δυνάμεων Ανατολή προχώρησαν βαθιά στις εχθρικές άμυνες και απελευθέρωσαν το χωριό Νοβοϊβάνοφκα στην περιφέρεια Ζαπορίζια, συνέχισε το Ρωσικό Υπουργείο, καθώς η δυναμική των μονάδων του ρωσικού στρατού που βρίσκονται σε αυτό το τομέα παραμένει ιδιαίτερα υψηλή. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι υπάρχει μια προσπάθεια των Ουκρανών και της Δύσης να υποβαθμίσουν τη ρωσική επέλαση, θα τη χαρακτηρίζαμε, στο συγκεκριμένο τομέα, με το χάρτη του Ουκρανικού Deep State να μην δείχνει τα εδάφη που έχουν πάρει οι Ρώσοι, ούτε καν τον οικισμό Αλεξανδρογκράντ, σε αντίθεση με το χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, που και αυτός όμως δείχνει χωριά όπως ο Ίσκρα, το Ζελνιχάι να είναι αμφιλεγόμενης κατοχής, ενώ ίδια στιγμή έχουμε πληροφορίες ότι ο ρωσικός στρατός διεξάγει μάχες πιο βόρεια στην Ιβάνοφκα. Φυσικά εκεί έφτασε με τα πόδια, δεν έβγαλε φτερά και πέταξε πάνω από το Ζελνιχάι, απλά όπως είπαμε οι Ουκρανοί προσπαθούν να αρνηθούν και να υποβαθμίσουν τη ρωσική προώθηση. Μια προώθηση που φαίνεται όμως ότι είναι ασταμάτητη, αφού οι σημερινές πληροφορίες που διαθέτουμε από ρωσικές πηγές λένε ότι έπεσε και το χωριό Μπερεζόβε, με τους Ουκρανούς να φεύγουν από εκεί κακήν κακός, ολοκληρώνοντας έτσι τη Μαύρη Παρασκευή για το Κίεβο. Και αυτό, όπως όλα δείχνουν, οφείλεται και στη δυναμική του ρωσικού στρατού στη συγκεκριμένη κατεύθυνση και στην υπεροπλία που διαθέτει, αλλά λέγεται ότι ίσως οφείλεται και στην αποδυνάμιση των Ουκρανικών μονάδων, καθώς το Κίεβο ξεκίνησε κάποιες αντεπιθέσεις σε άλλα μέτωπα και έτσι χρειάστηκε να αποτραβήξει δυνάμεις από εκεί. Σε κάθε περίπτωση η επέλαση του ρωσικού στρατού εντός του Δνίπροπετρόβσκ συνεχίζεται και σίγουρα θα μας απασχολήσει και τις επόμενες ημέρες.